Για να δούμε κυρίες και κύριοι. Έχει αρχίσει η κοπή της. Ποιος θα κερδίσει? Δεν χαμήλωσε μου λίγο το μικρόφωνο, λίγο. Εκεί. Ποιος θα κερδίσει τα χωριά? Έλα, μπορεί να το κερδίσεις και εσύ. Να είσαι έτοιμος. Εγώ θέλω μικρό κομμάτι, το μισό. Ωραία πράγμα. Άντε και χρόνια πολλά. Έλα χρόνια πολλά και του χρόνου να είμαστε καλά. Έτσι μικρά κομμάτια να πάμε όλοι, να πάμε κάτι στο μεγάλο, αυτό το τελευταίο. Έλα Μορένο, θα σου πάρω το φλουρί. Άντε και χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Δυνατό χειροκρότημα στα παιδιά εδώ, στα φωτικά. Άντε και χρόνια πολλά. Βομβαρδισμός. Τελείωσε. Καλό.